απεφάσισαν και είπαν θα δοθεί το μισόν Αιγαίων στους Τούρκους. Προς τα εκεί οδηγούν την Ελλάδα για να την αιματοκυλήσουν, διότι δεν θέλουν η Ελλάδα να είναι ισχυρή πάνω στον κόσμο. Αυτό το ζητεί ο Αντίχριστος. Ξέρετε αδερφοί μου ότι εκείνον το Αιγαίο είναι γεμάτο από πετρέλαιο, θάλασσα πετρέλαιο. Γιατί δεν εκκινήθη ένας από αυτούς να βγάλει αυτόν τον πλούτον έξω? Διότι δεν αφήνουν αυτοί οι μεγάλοι. Εάν η Ελλάδα φέρει στην επιφάνεια αυτών των πλούτων, θα γίνει πανίσχυρη. Δι' αυτό απεφάσισαν να δώσουν το μισό Αιγαίων στους Τούρκους, για να μην μεγαλώσει η Ελλάδα. Στη Θάσον βλέπετε εκείνο το πετρέλαιο το οποίο βγήκε, εκάθισε σαν καρφί μέσα στα μάτια